εδώ. Κάνε πίσω, έλα. Γιατί καλά δεν είναι, ωραία μέρη έχετε εδώ. Ωραία είναι. Ωραία μέρη. Εδώ είναι καλά. Δεν είναι το 6.600. Καλημέρα από Γιάννητσον. Το team ετοιμάζεται. Όχι. Ήρθαν να μας αποχαιρετήσουν φίλοι εδώ, φίλοι της ομάδας για το ταξίδι στο Βόρειο Ακροτήρι. Έχουμε και το όχημα υποστήριξης. Εμείς έχουμε αυτορυπαινόμενοι. Για πείτε μας κατά πού θα κινηθούμε. Θα κινηθούμε δυτικά, νοτιοδυτικά για την ακρίβεια. Και θα βρούμε μπετούγια. Θα πάμε στα σύνορα προς την Ιταλία, εκεί κάπου και εκεί θα είμαστε. Για όλο τον κόλλο θα πάτε, στην Άρτα θα πάτε, στον νομό Άρτας. Θα κάνετε 400 χιλιόμετρα. Τη διαδρομή μας την έβγαλε ο Γιάννης, αλλά δεν θα έρθει τελικά. Ούτρα θα αλλάξει καρμπυρατέρ. Θα βγάλεις λίγο το slide.
Τι έγινε ρε, χαλάνε τα Honda. Λαπόρτολα το τράβατε ρε. Τι. Τι βγάζεις την καπότα. Ναι μαλάκα. Τι έγινε κι άλλο. Τι έχουμε εδώ. Γιατί ποιο άλλο χάλασε. Τι γίνεται εδώ. Ποιο άλλο χάλασε. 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 Δεν είναι καλή. Δεν ακούγεται καλά. Πρέπει να βρούμε. Χαλάνε τα Honda να ξέρεις. Χαλάνε τα φώτα. Ναι. Τα Honda χαλάνε. Καλό δρόμο παιδιά. Ευχαριστούμε. Να προσέχετε. Καλά να περάσετε κι εσείς εδώ. Ωραία, πούστη με αυτό θα έρθεις. Όπλο. Αν το είχα αυτό εγώ θα σας λέω θα κανονικά στον δρόμο. Δεν υπήρχε περίπτωση. Τι έγινε ρε Σπύρο. Γιατί βγάζεις το κράνος. Άντε. Αμένα μην φύγουμε να πάρω ένα εσπρέσο. Όχι, φεύγουμε. Φεύγουμε. Μια γουλιά σκέτος είναι. Έλα, πιες. Δεν έχουμε κάνει. Πιες τους ή άλλους το βράδυ θα φιληθείτε. Ξεκινάμε. Καβαλήσαμε λοιπόν τις μηχανές μας και βγήκαμε στην Εθνική Οδό να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Εκεί φάγαμε και την πρώτη βροχή. Δεν μας πτώησε όμως. Αφήσαμε γρήγορα την Εθνική, στρίψαμε για Αλεξάνδρεια, πήραμε τον παλιό δρόμο της Βέρειας για να οδηγήσουμε δίπλα στον Αλιάκμονα, στις πανέμορφες στροφές μέχρι το Βελβεντό. Φυσικά και δεν χάσαμε ευκαιρία για λίγο χαβαλές στις στροφές. Θα μπορούσε να λείψει μια γρήγορη στάση το φράγμα του Βελβεντού. Να απολαύσουμε την όμορφη θέα. Ξεμούδιασμα λοιπόν και φύγαμε για να συνεχίσουμε. Λίγη εθνική ακόμα, μέχρι να φτάσουμε στο Ανήλιο, όπου σταματήσαμε για βενζίνη και ένα γρήγορο καφεδάκι.
στο Ανήλιο για ένα καφεδάκι να ζεσταθούμε, γιατί το φιλαράκι μας εκεί είπε το πείμα. Τι έκαναμε, ο Βιτιτάκος τώρα 10 άτομα παρέα τραβάει γιατί κρύωσε. Και τον δώσαμε και το καλύτερο μηχανάκι. Θερμαινόμενα κερούλια, θερμαινόμενη σέλα, θερμαινόμενα πατηράκια. Αλλά άμα είναι φλόρος ο άνθρωπος. Πώς σας φαίνεται η διαδρομή μέχρι τώρα? Εξαιρετική. Λίγο κρύωσα. Έχουμε πάρει το δρόμο προς το Χαλίκι. Η διαδρομή είναι απίστευτη απλά. Τα χρώματα τώρα του φθινοπόρου είναι πανέμορφα. Δεν χορταίνει το μάτι. Απίθανο. Επικίνδυνος δρόμος βέβαια και βρεγμένος. Δεν μπορείς να πλακωθείς να γουστάρεις. Αλλά γουστάρεις αυτό που βλέπεις. Κάναμε λάθος, έπρεπε να στρίψουμε για τη Μέρκα και μόλις πήγαμε στο πάρκο των Μέρκων. Απίθανο. Τα μάκια έλατα παντού, ο καιρός μια πιάχνει, μια χαλάει. Άγριο βουνό, άγριο. Μάκια τι κάναμε. Ανεβαίνοντας για τον Πάρο, καταλάβαμε πως μάλλον δεν θα είναι η τυχερή μας μέρα. Δεν θα τον δούμε δηλαδή καθαρό, γιατί ο καιρός ήταν πάρα πολύ φορτωμένος. Η μεγαλύτερη μας ανησυχία βέβαια ήταν το πώς θα αφήσουμε την άσφαλτο και θα μπούμε στο χώμα για να κατευθυνθούμε για το Μέγα Πλάι και μετά στα Θεοδόριανα. Βάρος λοιπόν, δεν μας το έκανε το χατήρι ο καιρός. Ωραίος είναι ο καιρός, είναι τέλειος. Ο καιρός είναι τέλειος. Είναι τέλειος για προβατίνα είναι τέλειος. Εντελώς, γιοχοκούλιο. Κόκο, τα έχεις ξανάρθει εδώ ρε? Όχι. Δεν μας το έκανε το χατήρι. Πρώτη φορά. Αλλά σου έχει κάνει τους ίδιους λιμανάρι, δεν μας άρεσε. Το χώμα είναι να δούμε τι θα κάνουμε. Στο χώμα. Το Κόκο θα περιμένει το χώμα πώς και πώς. Ετοιμαζόμαστε για χώμα. Πάμε για Μέγα Πλάι. Πιστεύετε ότι είναι καλή ιδέα? Τι? Πιστεύετε ότι είναι καλή ιδέα να πούμε χώμα με αυτόν τον καιρό σε αυτά τα υψόμετρα? Τι είναι, ναι, για να πετάξει και στο αδελφί. Βρε.
Ωραίο κομμάτι μηχανάκι, Τάσο, μπράβο, έχεις μεγάλες διαδρομές. Κομμάτι το μηχανάκι της παρέας. Μπράβο ρε Τάσο. Οδηγούσαμε στα επιβλητικά βουνά. Η θέα κόβει την ανάσα, ώσπου φτάσαμε στην πρώτη φουρκέτα με την μπόλικη παχιά λάσπη. Εκεί σταματήσαμε, γιατί καταλάβαμε πως κάποιοι θα δυσκολευτούν. Δεν καταλαβαίνει, λέμε, οργώνει. Έλα, θα το στείλω στο Ρίεμαν, έλα. Ναι, πάτα κι άλλο φρένο μπροστά εσύ, να γεμίσεις. Φρένο πατάς. Δώσ' το λίγο γκάζι να ξεκαπνείς. Πες τώρα το δώσεις λίγο γκάζι να ξεκαπνείς, ρε. Έλα, να ξεκάπνισε. Δώσ' του τώρα μία καλή. Drift. Το πιο χωμάτινο μηχανάκι της παρέας. Ο δεινόσαυρος. Ο δεινόσαυρος είναι εκεί, φίλε. Το βλέπεις? Κοινό τερατόσαυρος είναι. Εντουράς πράγμα. Χρήστο, τι έπαθες, βραγόρι μου? Τι κάνεις εκεί κάτω? Έτσι του αρέσει, ρε. Πάει, άστο. Όχι ρε Μπούστη. Ψεύτικα τα κάνουνε. Ούτε 200 κιλά δεν βάλαμε πάνω. Βρε, δες το εκεί. Τι έγινε? Μαλάκα, αυτό δεν τζουλάει. Δεν τζουλάει. Ωραία, που στη μέρα της τούμπας. Μα δεν τζουλάει το μπροστινό, η μπλοκάδα. Και το δικό σου, όπως και των αλλωνών. Κρατάς? Κρατάω λίγο. Αχ ρε, πώς τη μαμάκο στο πόδι στην πέτα, κοίτα να δεις. Χτύψες? Λίγο ναι, πονάω. Πάτα λίγο. Έλα, μπράβο. Έχουμε πάρει το Αφρικα του Σπύρου. Μπορέσαμε και το ξεβρακάραμε.
τώρα θα κάνω δοκιμή να ανεβώ αυτό το λασπωμένο με όση περισσότερη φόρα γίνεται, πας και γλιτώσουμε το έξτρα φρακάρισμα. Αλλά το μηχανάκι δεν βοηθάει, είναι πολύ βαρύ. Στην κάμερα, Σπύρο. Το μωρό. Για να δω. Θα σβήσει το μωρό. Ωραίο. Πολύ ωραίο, καρορίζικο. Καρορίζικο. Ναι ρε πούς, αέρας, αέρας. Και με λάστιχα μιλάμε βαραντέρο. Δεν τον είδε, θα γίνει κακό. Όχι ρε, είναι φρακαρισμένη. Είναι. Δεν είναι φρακαρισμένη η ρόδα ρε παιδιά. Είναι ρε. Το ζορίζει το μηχανάκι, αυτό δεν μπορεί να φύγει. Πάει φερναριστό. Δώσ' το ρε Σπύρο να πούμε, δώσ' το με την εξάρα. Δώσε! Ω, ζευγιά. Καλά. Άρε Σπύρο, γάμο το. Μόνο του πάει ρε. Τον έφαγες ρε μαλάκα. Είμαστε για ταινία. Άμα είναι ελαφρύ το μηχανάκι. Ναι ρε, πως τι απίστευτο. Τούκου. Να μας ήξει το μαλάκα. Εγώ πρέπει να βάλω βενζίνη. Δώσ' το Κώστα, δώσ' το! Πάρ' τον κάτω. Το βγαλές, ναι. Έλα ρε, χωρίς να κολλήσει. Μπράβο ρε το τζάκαλο, το μάζεψε. Έδωσε μία από κάτω. Μαλάκα, εγώ άμα θες να κατεβαίνω και το ανεβαίνω για πλάκα. Για να σε δω! Δυο φορές θα είναι. Ναι. Και άλλη από ανέβει και τρίτη λέει τώρα. Είναι ανομαλία καλό τζάκι.
Ο Κώστας έκανε μαλακία και φράγκαρε. Ήρθε πάρα πολύ χωρίς φόρα. Δεν πάμε αριστερά. Όχι στα χόρτα. Πες το λίγο πάλι. Πιο βαρύ πράγμα δεν υπάρχει αυτό. Δεν το λέω το μάλακα, δεν ακούει. Άστο, μην το βγάζεις, μην το βγάζεις. Μην το βγάζεις, άστο. Βάλε μας τώρα εσύ. Βάλε μας. Τι έσπασε το φτερό. Είμαστε 6 χιλιόμετρα πριν την Εράιδα και Φτύνουμε το γάλα που βυζάξαμε. Είμαστε 6 χιλιόμετρα πριν την Εράιδα μέσα στο Μέγα Πλάι και κάνουμε σεξ κάνουμε σεξ. Τέλος, ερχόμαστε. Δεν μπορεί να μιλήσει. 250 σφιγμούς έχει. Παρακά, κάτσε εδώ που σε το γίνει. Ναι, θα έρθουμε μέχρι να ξημερώσει. Κρατήσεις αυτό στους 40 ευρώ και είμαστε καλά. Καταπληκτικά τζουμέρκα. Απίστευτο. Τάσο, τι έγινε ρε, λερώθηκες? Πριν δεν κάνω μία. Ένα, ναι, δύο, τρία. Άμα είχα τραχτέρ, το λάσο θα φρακάριζε πολύ ωραία. Εδώ να. Τι έπαθες? Φύτεψα λίγα λάχαμα. Φύτεψα λίγα λάχαμα. Ποιος έλεγε? Ο κομμουνιστής έλεγε τι θα βάζεις στα διάβροχα. Να, γιατί θα πάω, θα κατέβω και θα τα βγάλω και θα είμαι κουκού. Τι λέει? Θα ήθελες να ευχαριστήσεις τον Κώστα τον Μάγκο για τις ωραίες μπότες που σου έδωσε. Που έχεις πλήρη αίσθηση με το περιβάλλον. Ωραία κάλτσα. Πλήρη αίσθηση με το περιβάλλον. Μαλάκες είναι πότες 2 σε 1 μαλάκα. Κάνει και για σπορτέξ, κάνει και για εντούρο. Τι δεν καταλαβαίνει? Κάνει και για παγοδρόμιο. Νομίζαμε τελειώσανε τα βάσανα, ναι. Νομίζαμε. Τι έγινε? Ωραίο.
Κυκλοφορίζοντας προς το χωριό Θεοδόριανα, τα έλατα ξαναεμφανίστηκαν μπροστά μας θεόρατα. Η διαδρομή ήταν εκπληκτική. Έπρεπε να ανοίξουμε όμως τον γκάζι γιατί νύχτωνε και έπρεπε να φτάσουμε στο καταφύγιο μέρα, στο Σταυρό Θεοδόριανον. Φτάσαμε στο σπιτάκι που θα κοιμηθούμε. Ωραίο. Στρωματσάδα όλοι. Θα ακούμε το τσουβλίδι να ροχαλίζει. Τον μπροστά και μετά σπηλιάρες πίσω. Γιατί έχω Ο απολογισμός. Ένα τσιπουράκι για το καλώς ήρθατε. Σε λίγο έρχονται τα φαγητά. Μένανε και οι πέτες οι μητερές μέσα και φρέναρε εκεί. Μιχάλη, θα φας? Δεν είναι ούτε μπροστά ούτε πίσω, τίποτα. Εννοείται. Άντε υγεία. Άντε υγεία. Υγεία, παιδιά. Άντε υγεία. Καλές βόλτες. Υγεία και πάντα όρθιοι και στον Τάσο. Ακόμα και στον Τάσο. Πρώτα με κέρναγε φιλιά, μα τώρα δεν τη νοιάζει. Πρώτα με κέρναγε φιλιά, μα τώρα δεν τη νοιάζει. Πες του μια προσευχή. Σκορεύει. Λουλούδια έχει. Ωραία στρωματσάδα. Και ο Φιτάκος Μπαλάκα έφαγε αλάτι σήμερα στο Γιαμπίσι. Θα δεις σε έρβει κιόλας. Στο Γιαμπίσι. Παλιό πουστά.